Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Macroscope, όπου αναλύουμε τα σημαντικότερα οικονομικά νέα της εβδομάδας. Σε αυτό το επεισόδιο θα δούμε τις ανακοινώσεις κερδών της Nvidia και τις δηλώσεις του CEO για την Κίνα, τι συνέβη στα δικαστήρια με τους εμπορικούς δασμούς των ΗΠΑ και πώς ο συνήθις ύποπτος προσπαθεί να πάρει πάλι τον έλεγχο του Federal Reserve. Μείνετε μέχρι το τέλος του επεισοδίου για να δείτε τις σημαντικότερες εξελίξεις και φυσικά τη μετοχή της εβδομάδας. Ξεκινώντας με τον S&P 500 και τις μεγαλύτερες εταιρείες της Αμερικής, είδαμε πως ο δείκτης έκλεισε την εβδομάδα κατά κύριο λόγο στα πράσινα, με αδυναμία στους τομείς των καταναλωτικών αγαθών, τις τηλεπικοινωνίες και τα utilities. Σημαντικές αυξήσεις είδαμε στον τομέα των χρηματοοικονομικών και της τεχνολογίας, ο οποίος ζορίστηκε κάπως μετά τις ανακοινώσεις κερδών της Nvidia που θα δούμε αργότερα σε αυτό το βίντεο. Στο γράφημα βλέπουμε ότι ο δείκτης ήταν σε άνοδο κατά τη διάρκεια της εβδομάδας με μια πτώση από τις 6.500 μονάδες στις 6.450 μετά τα earnings. Ο δείκτης ευμεταβλητότητας VIX έμεινε σχετικά σταθερός μεταξύ 14,5 και 15,5 μονάδων, αντανακλώντας μια σχετική σταθερότητα στην αγορά με ελαφριά αύξηση στην ανησυχία προς το τέλος της εβδομάδας. Η σταθερότητα αυτή φαίνεται και στον Fear and Greed Index, ο οποίος παραμένει σταθερός μεταξύ 63 και 64 μονάδων, δείχνοντάς μας δηλαδή ότι η αγορά και οι αποτιμήσεις ακόμα γέρνουν προς την απληστία. Προχωρώντας τώρα με το οικονομικό ημερολόγιο της προηγούμενης εβδομάδας, η δεύτερη εκτίμηση για το ρυθμό ανάπτυξης του αμερικάνικου ΑΕΠ ήρθε ακόμα καλύτερα από το αναμενόμενο, με την αμερικανική αγορά να επεκτείνεται κατά 3,3% το τελευταίο τρίμηνο. Την Παρασκευή είδαμε και κάπως ανησυχητικά δεδομένα για τον πληθωρισμό, ο οποίος ενώ ήρθε ως αναμενόμενος φαίνεται να είναι επίμονος, με τον στόχο του 2% για τον πληθωρισμό να απομακρύνεται τουλάχιστον βραχυπρόθεσμα. Μέχρι στιγμής το εργαλείο FedWatch δίνει 86% πιθανότητες για μείωση επιτοκίων κατά 0,25 μονάδες στη συνάντηση του Σεπτεμβρίου. Αναμένοντας τη μείωση επιτοκίων, είδαμε και το δολάριο να πέφτει έναντι στο ευρώ, ενώ το πετρέλαιο έχει φτάσει στα 64 δολάρια το βαρέλι, με αναλυτές όμως να προβλέπουν χαμηλότερες τιμές στους επόμενους μήνες λόγω αυξημένης παραγωγής από τον OPEC. Την επόμενη εβδομάδα θα μάθουμε ιδιαίτερα σημαντικά δεδομένα για την αμερικάνικη οικονομία, καθώς θα δούμε πώς πάει ο τομέας της βιομηχανίας και των υπηρεσιών, πόσες καινούριες θέσεις εργασίας δημιουργήθηκαν, πώς κινήθηκαν οι μισθοί και τέλος το ποσοστό ανεργίας. Αφού λοιπόν είδαμε τα οικονομικά δεδομένα, πάμε τώρα να κοιτάξουμε και τις σημαντικότερες ειδήσεις της εβδομάδας. Ξεκινώντας με τα κέρδη της Nvidia, είδαμε εξαιρετικά αποτελέσματα τριμήνου, με το συνολικό τζίρο να ανέρχεται στα 46,7 δισεκατομμύρια σε σχέση με 30 δις το τρίτο τρίμηνο του 2024. Είδαμε δηλαδή αύξηση 96% year on year. Στα data centers, που είναι η καρδιά του AI, είχαμε τζίρο 41 δισεκατομμύρια σε σχέση με 26,3% πέρσι, δηλαδή πάλι αύξηση 56% year on year. Ενώ το καθαρό εισόδημα αυξήθηκε κατά 73% στα 26,4 δις από 15,3 δις πέρσι. Τα κέρδη αναμετοχή αυξήθηκαν 54% από 0,68 σε $1 και 5 cents, ενώ η εταιρεία ανακοίνωσε και πρόγραμμα stock buyback αξίας 60 δισεκατομμυρίων. Ενώ λοιπόν η εταιρεία τον τελευταίο χρόνο μεγάλωσε κατά 56%, είναι ένα εκπληκτικό νούμερο, όπως βλέπουμε και στο γράφημα. Υπάρχει μια επιβράδυνση στο ρυθμό ανάπτυξης της εταιρείας, κάτι που είναι και φυσιολογικό, αν σκεφτούμε ότι με κεφαλαιοποίηση 4 τρισεκατομμύρια είναι η μεγαλύτερη εταιρεία του κόσμου. Ένας σημαντικός παράγοντας σύμφωνα με τον CEO ήταν ότι προς το παρόν δεν γίνονται εξαγωγές των νέων H20 chip προς την Κίνα, που είναι μία από τις μεγαλύτερες αγορές παγκοσμίως. Δήλωσε επίσης ότι πρόκειται για μία ευκαιρία πολλών δισεκατομμυρίων και τόνισε τη σημασία του να εξαχθεί αμερικάνικη τεχνολογία στην Κίνα, η οποία είναι και η πατρίδα του 50% των ερευνητών για το AI παγκοσμίως. Σε ό,τι αφορά το φόρο 15% προς το αμερικάνικο δημόσιο για εξαγωγές chip, η εταιρεία ξεκαθάρισε ότι δεν έχει υπογράψει τίποτα ακόμα και πρόσθεσε ότι θα κινηθεί νομικά εάν κάτι τέτοιο της επιβληθεί. Μία ακόμα είδηση που τάραξε τα νερά αυτή την εβδομάδα ήταν η απόφαση του Ομοσπονδιακού Εφετείου ότι οι περισσότεροι αμερικανικοί εμπορικοί δασμοί είναι παράνομοι, γιατί κατά το δικαστήριο ο πρόεδρος δεν έχει τέτοια εξουσία με τον νόμο έκτακτης ανάγκης που χρησιμοποίησε χωρίς την έγκριση του Κογκρέσου. Παρά την απόφαση αυτή, οι δασμοί θα παραμείνουν σε ισχύ τουλάχιστον μέχρι τις 14 Οκτωβρίου, ώστε να μπορεί να γίνει έφεση και στο ανώτατο δικαστήριο. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Σημαίνει ότι μάλλον πάμε για νέα αναταραχή στην εμπορική πολιτική, με την κυβέρνηση να ετοιμάζεται για σχέδιο Β και πιέσεις για να κρατήσει ζωντανούς τους δασμούς.
Η απόφαση δίνει επίσης αέρα στις δασμολογημένες χώρες, ενώ σχεδόν καμία μεγάλη χώρα δεν έχει υπογράψει επίσημα τελική εμπορική συμφωνία με τη ΣΥΠΑ. Τέλος, αυτή την εβδομάδα είχαμε και μια νέα προσπάθεια του Προέδρου να πάρει τον έλεγχο του Federal Reserve και να εκβιάσει μια μεγάλη μείωση στα επιτόκια. Ο Πρόεδρος λοιπόν ανακοίνωσε στα social media ότι απέλυσε ένα μέλος του Συμβουλίου της Fed βασιζόμενος σε μια υποτιθέμενη απάτη σε δάνειο, χωρίς καν να ακολουθηθεί η επίσημη διαδικασία. Μόνο που το μέλος αυτό δεν υπέκυψε στις πιέσεις και τις απειλές και αντιθέτως κατέθεσε μήνυση ζητώντας από το δικαστήριο να ακυρώσει την εντολή απόλυσης, καθώς ο Πρόεδρος μπορεί να απομακρύνει μέλος του Fed μόνο αν υπάρχει κάποιος ουσιώδης λόγος. Τι σημαίνουν όλα αυτά? Σημαίνουν αρχικά ότι το Fed μένει ανεξάρτητο, τουλάχιστον για την ώρα, και σημαίνουν και ότι ο Πρόεδρος γίνεται όλο και πιο απελπισμένος στην προσπάθειά του να πάρει τον έλεγχο του Fed στα χέρια του και να παρακάμψει όσους διαφωνούν μαζί του. Προχωρώντας τώρα στη μετοχή της εβδομάδας, πάμε να δούμε τον κινέζικο γίγαντα Alibaba. Πρόκειται για μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες στον κλάδο του e-commerce και των cloud services στην Κίνα, παρόμοια δηλαδή με την Amazon και το AWS στην Αμερική. Σήμερα αποτιμάται στα περίπου 320 δισεκατομμύρια κεφαλαιοποίηση και δραστηριοποιείται και σε κλάδους όπως τα μοντέλα AI και μόλις ανακοίνωσε και μία άλλη επέκταση, αυτή τη φορά στον κλάδο των προηγμένων chip, με σκοπό να ανταγωνιστεί την Nvidia, να γεμίσει το κενό που άφησαν τα H20 chips και να δώσει στην κινέζικη αγορά μια εναλλακτική στα αμερικανικά προϊόντα. Το ιδιαίτερο μάλιστα είναι ότι το νέο chip της είναι επίσης συμβατό με το software της Nvidia και καλύπτει ένα εύρος εργασιών που αφορούν βιομηχανικές και cloud λειτουργίες. Με λίγα λόγια, η Alibaba δεν κάνει απλώς ένα expansion, εισέρχεται επιθετικά στον εξοπλισμό του AI. Αυτό δεν είναι απλώς μια τέταρτη ψηφιακή στροφή για την Κίνα, είναι το ξεκίνημα μιας σοβαρής αντιαμερικανικής στρατηγικής. Και όπως βλέπουμε, η αγορά έστειλε τη μετοχή ψηλότερα, όχι απλώς για το hype, αλλά γιατί ξεχωρίζει ως ένα tech play για το μέλλον του AI. Αυτό ήταν το επεισόδιο του Microscope για σήμερα. Τα link για όσα αναλύσαμε είναι στην περιγραφή. Όπως πάντα, κάντε like και subscribe για να στηρίξετε το κανάλι και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.